Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μια εξαιρετική τάρτα με βανίλιες. Μια συνταγή που μου την έδωσε μια φίλη Γερμανίδα. Βέβαια εκείνη τα έκανε με τα φρούτα του δάσους, τα φρέσκα, αλλά εμείς θα χρησιμοποιήσουμε τώρα τις βανίλιες και σας λέω ότι είναι εξίσου ωραία. Και έχω τη συνταγή να σας τη δείξω, γιατί όπως λέω πάντα, ότι κάνω και μου αρέσει, θέλω να το μοιράζομαι με όλους εσάς. Μας έδωσε και τελευταίος ο Άκης βανίλιες, ο φίλος ο Άκης. Και ξαναέφτιαξες την τάρτα τούτη, την απολαύσαμε. Έτσι τώρα είπαμε να την δείξουμε. Και σε εσάς φίλες και φίλοι μου. Ένα απλή, πανεύκολη, φθινοποράκι φίλες μου, εντυθήκαμε στα φθινοπορεινά μας. Έκαναμε αρκετές μαρμελάδες, έχω τάρτα με μαρμελάδα χρυσόμηλο. Τώρα να μπουν τούτες οι τάρτες με τα φρέσκα ωραία φρούτα μας που έχουμε στην Κύπρο. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Έχουμε ζύμη και γέμιση. Θα αρχίσω με τη ζύμη. Τα υλικά της ζύμη. Θέλω 300 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα. Είναι 2 φλιτζάνια. Είναι τα φλιτζάνια χωρητικότητας 250 ml. Η φαρίνα είναι δυνατόν αλεύρι για μπισκότα, για κέικ, αλλά δεν έχει διογκωτικό. Ακριβώς, θα βάλουμε και ένα κουταλάκι baking powder 8 γραμμάρια. 130 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική. 130 γραμμάρια είναι 6,5 κουταλιές της σούπας, για αυτές που δεν θα μετρήσω. Κρατώ και ένα φακελάκι βανίλια για να δώσω άρωμα. Μπορείτε να βάλετε και ξύσμα λεμονιού. Εγώ προτιμώ να βάλω την βανίλια. Θέλω έναν αυγό σε θερμοκρασία δωματίου και επίσης 120 γραμμάρια βούτυρο γάλακτος θα βάλω τον αλατισμένο. Και τούτος θερμοκρασία δωματίου. Αν δεν έβαλα αλατισμένο και έβαλα τον κανονικό γάλακτος, θα έβαλα και μια μπρεζούλα αλάτι. Αλλά επειδή δεν βάλω τον αλατισμένο, έτσι είμαι καλυμμένη για να δώσω ωραία γεύση στη ζύμη μου. Και τώρα πάμε με τη γέμιση. Εδώ έχω 900 γραμμάρια με 1 κιλό. Μαζί με το κουκούτσι. Όπως είναι, όχι κομμένα, με το κουκούτσι μέσα. Σίγουρα δεν θα βάλουμε τα κουκούτσια. Τούτες τις ωραίες, τες λένε και δαμάσκινες, τες λένε και βανίλιες. Εν τούτο το φρούτο φίλες μου. Ωραία, φρέσκα φρούτα, όρημα ωραία πάντα να διαλέγετε. Στη γέμιση θα βάλω και 50 γραμμάρια την καστανή ζάχαρη, είναι 2,5 κουταλιές. Ένα κουταλάκι, περίπου 8 με 10 γραμμάρια corn flour για να μου δέσει, γεμάτο, για να μου δέσει τούτη σάλτσα, τούτη γέμιση, που να μπει μέσα και να μου δώσει τούτη τη φανταστική τάρτα. Και επίσης μία κουταλιά βούτυρο γάλακτος αλατισμένων τούτων, είναι περίπου 20 γραμμάρια, 15 με 20 γραμμάρια. Άρα συνολικά θέλουμε 140 γραμμάρια βούτυρο. Ναι, αυτά είναι τα υλικά και πάμε τα... Ο μαγειράς είναι του Καναδά. Ναι. Της φίλης μας της Κικής. Της Κικής, τον έχω συντροφιά εδώ, εντζόμορφος. Τους χαιρετισμούς μας στην Κική και σε όλον τον κόσμο. Και στον Μενέλαο. Σε πολλούς φίλους στην Αμερική, στην Αυστραλία, στην Γερμανία, φίλες μου, έχω πολλές φίλες. Στη φίλη Λία από τη Γερμανία, πολλοί κόσμος από παντού και χαίρομαι που μεγάλωσε τούτη παρέα μέσα σε τούτον το όμορφο ταξίδι, τούτον όμορφο ταξίδι μαγειρικής ζαχαροπλαστικής, που μεγαλώνει η παρέα και βλέπω τον κόσμο. Και μας συναντούν και εκφράζουν την αγάπη τους. Φίλες μου και φίλοι μου, θα αρχίσουμε πρώτα να κάνω τη γέμιση, θα την αφήσω να κρυώσει κάπως και μετά να δείτε πώς θα την χρησιμοποιήσω. Κόβεις φετούλες τις βανίλιες. Τις βανίλιες. Ο φίλος ο Άκης μας έδωσε, ήταν αρκετά κόκκινες, ήταν άλλη ποικιλία. Αν βρείτε αρκετά κόκκινες, σάρουν καλύτερα. Ναι, φαίνεται πιο ωραία μες στην τάρτα. Μια χαρά, κόψετε όλες και θα συνεχίσουμε. Οι προηγούμενες φίλες μου, έχω ήδη τάρτα από το προηγούμενο, ήταν πιο κόκκινες από μέσα. Δεν πειράζει. Δυστυχώς δεν βράμε τις ίδιες. Γλυκές να είναι. Ναι, ωραίες. Έκοψες τις όλες. Ναι, είχε και που ήταν πιο κοκκίνες. Τι θα βάλεις τώρα? Το βουτυράκι. Άρα θα μπουν τα 20 γραμμάρια, τα 20 μόνο. Γραμμάρια αλατισμένο βούτυρο. Το corn flour. Για δέσιμο. Ένα κουταλάκι γεμάτο, καλά γεμάτο. Και 50 γραμμάρια καστανή ζάχαρη. Καστανή. Και πάμε. Άρα ανάψεις τη φωτιά τώρα και... Τώρα να λιώσει τούτα, να γίνει μια γέμιση, δεν μένει. Θα γίνει μαρμελάδα. Και γιατί τα έβαλες σε τηγάνι και όχι σε κατσαρόλα? Όπου θέλεις βάλεις τα, Μιχάλη, θα το βάλεις σε κατσαρόλα.
Άρα και σε κατσαρόλα γίνεται η δουλειά μας. Τώρα έχουμε δυνατή φωτιά. Ναι. Δεν χρειάζεται να τα πλεντάρεις τα φρούτα. Όχι, διότι θα ήταν σαν μια μαρμελάδα. Άρα θέλουμε να νιώθουμε τις μικρά κομμάτια φρούτου μέσα στην τάρτα. Ναι, με στην τάρτα. Γι' αυτό τα έκοψες και δεν τα επλένταρες. Ναι. Τα φρούτα που είναι έτσι ακόμα στεκαμένα. Να ψηθούν και μέσα στην τάρτα, Μιχάλη. Α, στο φούρνο. Στο φούρνο. Εντάξει, τελειώσαμε εδώ. Τελειώσαμε. Τα πολλά υγρά έχουν εξατμιστεί. Έδεσε. Εδώ, Μιχάλη, βλέπεις. Άρα έτσι πρέπει να γίνει. Να απορροφήσει τα υγρά, να δέσουσει και να τα σβήσουμε. Να τα αφήσουμε να κρυώσουν. Θα συνεχίσουμε δηλαδή να βλέπουμε τα κομμάτια του φρούτου. Ναι, βέβαια, να τα βλέπουμε διότι είναι φρούτα μέσα. Α, σβήνουμε. Και πάμε για τη ζύμη, φίλες και φίλοι μου. Θα τα αφήσουμε να κρυώσει τώρα. Ναι, να κλειαρώ, να το βάλουμε στη ζύμη μας. Δεν θα το βάλουμε έτσι καυτό μέσα στη ζύμη μας. Μάλιστα, γι' αυτό το έκαμε και πρώτο, για να έχει το χρόνο να κρυώσει μέχρι να ετοιμαστεί η ζύμη. Θα βάλω τη μια κουταλιά τη γεμάτη, baking powder, τα 8 κουταλιά ή κουταλάκι. Κουταλάκι, φίλες μου, συγγνώμη, κουταλάκι. Ένα κουταλάκι baking powder μπαίνει στο αλεύρι λοιπόν. 8 με 10 γραμμάρια περίπου, στα 300 γραμμάρια αλεύρι. Ανακατεύουμε, να πάει παντού. Θα μπει και ο βούτυρος. Θα βάλουμε και το βούτυράκι μας. Θα τον κόψεις κομματάκια. Να το κόψω για να μπορούσε εύκολα να το ζυμώσεις. Πάμε. Θα βάλω και η βανίλια σαν αυτό που πήγε στα χέρια μου. Πάει και η βανίλια. Η ζάχαρη. Πάει και η ζαχαρίτσα, φίλες μου. Η ζάχαρη λοιπόν. Η ζάχαρη και το αυγουλάκι. Όλα μαζί. Όλα μαζί είναι τα υλικά. Και κάνουμε τη ζύμη τούτη. Καλά, πώς θα ζυμωθεί το αλεύρι χωρίς κάποιον υγρό. Τώρα να δεις πώς γίνεται. Είναι πανεύκολη και εγώ είχα την απορία. Αλλά να δεις πώς θα γίνει, Μιχαλάκι μου όμορφη. Οι τάρτες είναι εξαιρετικές, ιδίως τώρα το φθινόπωρο. Ασκούμε πάρα πολλά με ένα καφεδάκι, με ένα τσαγάκι, με ένα χυμό. Ποιο να την κεράσεις με μια μπάλα παγωτού, με μια μπάλα παγωτού. Μόνη της είναι το κάτι άλλο. Τώρα θα φάμε τώρα. Ήδη έχεις στο ψυγείο, έκαμε και μια δεύτερη. Έκανα μια άλλη με νεκταρίνια, εξαιρετική. Είχα βοηθόν την εγγονή μου. Τη μικρή Μαρία. Τη μικρή Μαρία, και κάμαμε τι. 2 χρονών βοήθησε. Βοήθησε. Απλώς την είχα εδώ παρέα. Με ρωτούσε τι κάνεις, κέικ. Να φάμε, ναι, να φάμε λίγο. Κέικ. Να φάμε γιαγιά, ναι, να φάμε. Μικρή Μαρία. Να κάνω κι εγώ γιαγιά, ναι ρε, να κάνω κι εσύ λέει. Μόνη μου. Προσπαθώ να έχω απορία πάντως. Μα μην έχεις. Είναι έτσι σαν ψίχουλα. Δηλαδή δεν είναι ζύμη, είναι σαν μπισκότο, τριμμένο. Είναι τριφτή ζύμη, τριμμένη ζύμη. Θέλει χεράκια, φίλες μου. Θέλει 2 χεράκια να τρίψεις το βούτυρο μαζί με το αλεύρι. Τώρα να δεις. Να αγχώνεσαι. Επειδή ο Μιχάλης, φίλες και φίλοι μου, είναι κοντά που κάνω τις δοκιμές μου, απλώς τρώει, δεν ήξερε να που γίνεται. Τη φτιάχνουμε σε ταψί με διάμετρο 24 έως 25 εκατοστά πάνω σε αντικολλητικό χαρτί. Και θα πιεστεί, θα γίνει όπως στη βάση που γίνεται για το cheesecake. Μπράβο Μιχαλάκη μου, είδες που έμαθες. Όμως θα να τις κάνω και να το υψώσουμε και λίγο. Δεν θα κουραστείτε, φίλες μου, να φτιάξετε ζύμη. Είναι τα ψυχουλάκια, τούτη τριφτή ζύμη που γίνεται. Θα βάλουμε όσοι χρειαστεί για να καλύψουμε την βάση και να κάνουμε και έναν πόντο γύρω-γύρω. Υπερυψωμένη στην περίμετρο. Ναι. Υπερυψωμένη περιμετρικά. Τέλειωσε το μετά. Και να περιμένουμε να ρίξουμε από πάνω τη γέμιση. Και το υπόλοιπο... Το υπόλοιπο είναι να μείνει και από πάνω. Κάντε Μιχαλάκη μου. Αυτό είναι. Θα βάλεις τώρα τη γέμιση ή σε λίγο. Όχι, ακόμα να κρυώσει ακόμα λίγο και μετά. Άρα θα περιμένουμε λίγο. Ναι, κρύωσε η γέμιση. Ναι, χλιαρή προς κρύα. Και πάει τώρα πάνω από την πρώτη στρώση ζύμης. Ας πούμε ζύμη. Είναι τριφτή ζύμη. Ανάψες και το φούρνο. Ναι, τον έχω ανάψει στους 175 στον αέρα. Δεν έβαλα με τίποτε αρωματικό, φίλες μου, διότι... Έβαλες βανίλια, δεν έβαλες? Βανίλια να είμαι στη ζύμη μου. Διότι έχουν τα δικά τους αρώματα τα φρούτα. Θα το στρώσουμε όμορφα. Να έρθω κοντά να το δω καλύτερα. Έβαλες ικανοποιητική γέμιση. Ναι. Αρκετή. Αρκετή. Τώρα θα μπει και τούτη έτσι από πάνω. Μπαίνει από πάνω η υπόλοιπη τριμμένη ζύμη, που είναι σαν τριμμένο μπισκότο. Θα ανακαλυφθεί η γέμιση. Και φουρνίσμα. Ο φούρνος μας έχει θερμαθεί στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Περιμένει την τάρτα να μπει στη μέση του φούρνου για να ψηθεί. Έλα,
Πάμε λοιπόν. Δεν αφήνουμε άλλα ταψιά μέσα για να Μην εμποδίζουν την κυκλοφορία του αέρα. Ακριβώς. Και θα το παρακολουθούμε. Ναι. Ψήνεται περίπου σε 40 με 45 λεπτά. Αλλά πάντα παρακολουθούμε. Θα χαμηλώσουμε καθόλου τη θερμοκρασία. Τώρα να δούμε την πορεία, γιατί κάθε φούρνος είναι διαφορετικός. Και όπως λέμε πάντα, οι χρόνοι είναι σχετικοί. Μετά από μισή ώρα, αν άρχισε να παίρνει λίγο χρώμα, η Ελίζα θα χαμηλώσει τη θερμοκρασία από τους 175 στους 160 Ναι. και συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 160. Μετά από 45 λεπτά, έτοιμη η τάρτα μας ψημένη, σβήνουμε το φούρνο, έλα να δούμε. Μπισκότο, ναι. μυρίζει μπισκοτένια και φρουτένια. Και όταν κρυώσει φίλες μου και ζαχαρίτσα άχνη, όσοι θέλουν. Όσοι θέλουν βάζουν από πάνω. Ναι, για να ζω πιο πολύ ομορφιά. Να τη δούμε κομμένη στο πιατάκι μας. Πάντως εγώ τρώω ένα κομμάτι, έστω και από την προηγούμενη. Προηγούμενη. Να στην εδώ τούτη και φέρουμε ένα κομμάτι τώρα μόλις εφάμε και το λουβί μας. Να τη δοκιμάσει και τούτη όμως, να έχεις όρεξη να τη φάει και τούτη να μας φάει στην άλλη. Φίλες και φίλοι μας, μετά τα μαυρομάτικα Γύριστο να φαίνεται η γέμιση και να κόψουμε και από την άλλη. Φίλες μου, είναι η προηγούμενη τάρτα. Ακόμα αυτή δεν την ανοίξαμε, δεν τη σερβίραμε. είναι από το ψυγείο αυτή, είναι φανταστική. Δείτε τι πράγμα είναι. Η γέμιση έγινε ένα σώμα. Είναι φρουτένια, βουτυρένια, εξαιρετική, τριφτή. Πολλά ωραία, πάρα πολλά ωραία. Να Με το δοκι- βουτυρένιο μπισκότο. Εξαιρετικό, φίλες μου. Αξιοποιήστε τα φρούτα. Ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ πολύ αγάπη, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, Αυτή θα την πάρουμε να φάει ο Άκης. που μας έφεραν τις βανίλιες, τις προηγούμενες. Την έβγαλες από το ταψί, τώρα της ρίχνεις ζάχαρη νάχνη παραπάνω για να την ομορφήσεις. Ναι, μα δε τι ωραία. Αν έχετε φρούτα ή και αν δεν έχετε, πάρτε φρούτα και φτιάξτε αυτήν την υπέροχη τάρτα. Γράψτε μας στα σχόλια σας, όπως πάντα. Θέλω να σας τα πω, αλλά θα πάω κιόλας. Να φάει και από τη νέα. Φίλες και φίλοι μας αγαπημένοι, φτιάξτε κι εσείς αυτήν την υπέροχη τάρτα όπως σας τη δείχνει η Ελίζα και απολαύστε. Γράψτε μας στα σχόλια όπως πάντα, δώστε like στο βίντεο όπως πάντα. Κάντε κλικ και στο κουδουνάκι. Κάντε και ένα κλικ στο εγγραφή μόνο όσοι δεν το κάνατε ακόμη. Προωθήστε το βίντεο για να το δουν και άλλοι και να το φτιάξουν και να είστε καλά. Πραγματικά πολύ σας ευχαριστούμε που προωθείτε τα βίντεο μας. Πολύ σας ευχαριστούμε και για τα καλά σας λόγια που μας γράφετε στα σχόλια και που μας συναντάτε και μας εκφράζετε την αγάπη σας και μας ενθαρρύνετε να συνεχίζουμε. Να είστε όλοι καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε. Σιγεία.